Καλησπέρα σας, είμαι ο Σωτήρης ο Βλάχος, ο πρόεδρος της Καλαμάτα 23 Μαρτίου της Μερβούνης. Σήμερα έχουμε συγκεντρωθεί να διασκεδάσουμε την απελευθέρωση της Ελλάδος και της Καλαμάτας από την Οθωμανική δυνάμεις. Έχουμε συγκεντρωθεί πάνω από 350 άτομα, μέλη του Συλλόγου, για να μνημονεύσουμε αυτή τη βραδιά και αυτά που περάσανε οι πρόγονοί μας. Είμαστε τώρα 43 χρόνια μαζί σαν σύλλογος και κάθε χρόνο αυτή την επέτειο γίνεται κάθε χρόνο. Για δείτε κι εσείς τι ωραία διασκεδάζουν εδώ στη Μερβούνη ο σύλλογός μας και όλα τα μέλη. Του παραλόγου παίζουμε κλειό, έτσι αρρωστημένοι